Καλημέρα σε όλους σας και στους ακροατές σας. Λοιπόν, το βάλαμε με έναν τρόπο έτσι, μπαίνοντας εισαγωγικά το πρώτο ερώτημα. Γιατί το λέτε? Εμείς τη σημαία της αντίθεσης απέναντι στην Ευρωατλαντική Συμμαχία δεν την έχουμε υποστείλει στο ελάχιστο σε όλη την ιστορία από την ημέρα που δημιουργήθηκε, και φυσικά αυτή η σημαία δεν ανεβοκατεβαίνει για να... Όχι, όχι, συγγνώμη αν το καταλάβατε, δεν είπα τέτοιο πράγμα. Αν κατάλαβα το πνεύμα σας. Λέω ότι αυτή τη στιγμή λέτε ότι η ελληνική κυβέρνηση... διαβάζω και ανακοίνωση δηλαδή ότι πρωτοστατεί στα επικίνδυνα ευρωανατολικά σχέδια με επίκεντρο την Ουκρανική κρίση και με πρόσχημα την αναβάθμισή της έναντι της Τουρκίας. Την ίδια ώρα η σύμμαχος στο ΝΑΤΟ Τουρκία αναβαθμίζει τις διεκδικήσεις της έναντι της Ελλάδας. Και το ερώτημα είναι, το υποθετικό ερώτημα, τι θα γινόταν, δηλαδή σε μεγάλο βαθμό, εντάξει, κάνουμε και κριτική στο Γιάννη Στόλτεμπεργκ για τις αποστάσεις που τήρει. Δεν είναι ένα μαξιλάρι αυτή τη στιγμή το ΝΑΤΟ, με την έννοια ότι δεν θα ήταν πολύ πιο επικίνδυνα τα πράγματα αν η Τουρκία ήταν εκτός της Ευρωατλαντικής Συμμαχίας και ήταν πιο ανεξέλεγκτη, να το πούμε έτσι. Ναι, ναι. Θα πρέπει να δούμε την Τουρκία, την πολιτική που εφαρμόζει στις διεθνείς τις σχέσεις, αλλά και το ΝΑΤΟ, θα πρέπει να το δούμε κάτω από επικαιροποιημένες συνθήκες τις οποίες ζει αυτή τη στιγμή όχι μόνο η Ευρώπη, η ανθρωπότητα ολόκληρη. Και το λέω αυτό γιατί ίσως είναι μια ευκαιρία που απροκάλυπτα πλέον φαίνεται ο εγκληματικός. Εμείς χρησιμοποιούμε εν πλήρη σύγκληση της έννοιας του όρου αυτό, ο εγκληματικός ρόλος του ΝΑΤΟ. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη ένας πόλεμος που φαινομενικά, και μάλιστα τονίζεται αυτό και είναι και η μεγάλη εικόνα που προβάλλεται, ένας πόλεμος της Ρωσίας εναντίον της Ουκρανίας. Είναι άραγε έτσι? Προφανώς και όχι. Αυτή τη στιγμή ο πόλεμος ο οποίος βρίσκεται σε εξέλιξη είναι ανάμεσα στην Ρωσία και αν θέλετε σε μια ευκαιριακή συμμαχία, ευκαιριακή σε ένα συνασπισμό με την Κίνα απέναντι στο ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Αυτά είναι τα αντιμαχόμενα μέρη σε έναν πόλεμο ο οποίος είναι υπεριαλιστικός και γνωρίζετε πολύ καλά το περιεχόμενο του όρου υπεριαλιστικός. Και από τις δύο πλευρές, να συμφωνήσουμε και σε αυτό. Βεβαίως. Η οποία έννοια του υπεριαλιστικού πολέμου ουσιαστικά είναι αποσκοπή στην κοινωνική. Καταλυστεύει πόρους άλλων περιοχών. Μπορούμε να κάνουμε μεγάλη συζήτηση σε σχέση με αυτό. Εγώ ρωτάω. Θα πάω στο απάντημά σας, στο ερώτημά σας και θα απαντήσω. Άρα λοιπόν το ΝΑΤΟ αυτή τη στιγμή, γιατί να είναι αναγκαίο? Είναι το μέλος μιας διαπάλης που εκπροσωπεί τα συμφέροντα μεγάλων μονοπωλιακών ομίλων και των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το μοίρασμα αγορών με τη Ρωσία και τους δρόμους μεταφοράς της, και βλέπουμε να υλοποιείται στην πράξη. Γι' αυτό είπα ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό το παράδειγμα. Βλέπουμε δηλαδή αυτός ο συνασπισμός των ΝΑΤΟ, που καθόλου αυτό δεν είναι, κλείνει τη στρόφιγγα του φτηνού ρωσικού αερίου και ανοίγει τη στρόφιγγα του πανάκριβου υγροποιημένου αμερικάνικου. Είναι έτσι, δεν είναι? Είναι. Ποιος το πληρώνει το κόστος αυτό? Οι λαοί. Άρα λοιπόν ας μην εξοραίζουμε τον ρόλο του ΝΑΤΟ αυτή τη στιγμή απέναντι σε μια επιτιθέμενη Ρωσία. Είναι και οι δύο ληστές, οι οποίοι ληστεύουν τις πλουτοπαραγωγικούς χώρους. Θα ξαναρωτήσω κύριο Παναστάση, μπορούμε να συμφωνήσουμε μέχρι τελείαση όσα λέτε σε σχέση με το ρόλο του ΝΑΤΟ και τη συγκυρία? Και αν μπορώ να προσθέσω και κάτι σε αυτό που θα ρωτήσεις. Το ερώτημα παραμένει το ίδιο. Εγώ μπορώ να ρωτήσω, και ποια θεωρείτε εσείς ότι θα είναι μια καλή λύση, πώς μπορούν να λυθούν τα θέματα με την Τουρκία, μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας? Και αυτό δεν το έχουμε ακούσει, δεν είναι ξεκάθαρο. Να πάμε στη Χάγη? Βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή η λύση υπάρχει. Mm-hmm. Και η λύση βέβαια δεν είναι μια λύση η οποία είναι απλή, αν θέλετε μπορεί να λυθεί με τα μέσα τα οποία χρησιμοποιούν οι αστικές κυβερνήσεις των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τις εκλογές και τα λοιπά. Η λύση είναι μία: να πάρουν οι ίδιοι οι λαοί τις τύχες τους στα χέρια τους. Γιατί αυτή τη στιγμή τις τύχες των λαών γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, δεν τις έχουν οι ίδιοι, γιατί ουσιαστικά η πορεία που ακολουθείται στις παγκόσμιες εξελίξεις, εδώ έχουμε φτάσει στα πρόθυρα του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Για παράδειγμα, ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα θα σας πω. Ο λαός της Ελλάδας με τον λαό της Τουρκίας δεν έχει να χωρίσει τίποτα αυτή τη στιγμή. Ποιοι έχουν να χωρίσουν?
η αστική τάξη της Ελλάδας, που είναι η κυρίαρχη οικονομική τάξη, αν θέλετε, αυτή τη στιγμή, και η αντίστοιχη της Τουρκίας, ήδη και οι προλαλήσαντες τοποθετήθηκαν πάνω σε αυτό. Υπάρχει μία διαμάχη ελέγχου αγορών, εξωτερήκευσης, αν θέλετε, της δυναμικής που υπάρχει σε αυτές τις αστικές τάξεις, διεκδικώντας μερίδιο από άλλες, όπως ενδεχομένως να γίνεται από την Τουρκία στην τάξη στην Ελλάδα. Όσο λοιπόν υπάρχει αυτό το υπόβαθρο διεθνών σχέσεων, η ειρήνη παραμερίζεται. Ακούσατε από κάποιον που μίλησε σήμερα να πει την λέξη ειρήνη? Κανένας δεν την ανέφερε. Και δεν την ανέφερε σε συνθήκες που είπα, που ακουμπάμε αυτή τη στιγμή. Χτυπάμε την πόρτα του Τρίτου Παγκόσμιου Πόλεμου. Γιατί άραγε δεν την αναφέρει κανείς αυτή τη λέξη, την ειρήνη? Γιατί αυτή η λέξη μέσα της εμπεριέχει ακριβώς το σπέρμα της συνεργασίας των λαών, της μη εκμετάλλευσης των ενός από τον άλλον, τον παραβερισμό των ιμπεριαλιστικών δυνάμεων, οι οποίοι κάνουν όλα αυτά τα έσχη κατά της ανθρωπότητας. Είναι όνειρο αυτό? Όχι, είναι μια πραγματικότητα την οποία οι λαοί θα πρέπει να την επιδιώξουν. Και φυσικά δεν θα γίνει μέσω των αστικών εκλογών, τις οποίες γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά όλοι μας, ότι είναι ο θερετές αλλαγής διαχείρισης και όχι πολιτικής. Είναι λίγο βαριά αυτά που λέω, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Εντάξει, είναι μια πραγματικότητα η οποία, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι δυνατόν να ανατραπεί στο επόμενο χρονικό διάστημα. Όχι, μα αγώνα αυτό ακριβώς είναι, αλλά και για το σήμερα. Εμείς έχουμε προτάσεις. Πραγματικά δεν μπορεί αυτή τη στιγμή, ένα πολύ χαρακτηριστικό, να σας πω, το οποίο το ζήσαμε. Και να κλείσουμε με αυτό, κύριε Μπαρθός. Η ελληνική κυβέρνηση να κόπτεται για την άμυνα της Ελλάδας απέναντι στην Τουρκία. Και την ίδια στιγμή που βγάζει αυτές τις κορώνες, πρώτα απ' όλα να στέλνει πολύτιμα αμυντικά υλικά ή πολεμικά υλικά να ενισχύει αυτή την χώρα, παραπλανώντας η ίδια η κυβέρνηση τον ελληνικό λαό ότι στέλνει δεύτερης ή τρίτης κλάση ή άχρηστο υλικό. Ακούστηκαν πράγματα τα οποία πραγματικά ο ελληνικός λαός έπεσε από τα σύννεφα. Και έναν ρόλο, αν θέλετε, αποκάλυψε, έπαιξε και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Εμείς λοιπόν λέμε, για να κλείσω, μην σας τρώω και τον χρόνο, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να βελτιωθεί αυτή η κατάσταση αν οι λαοί δεν πάρουν την τύχη στα χέρια τους. Και οι λαοί, εδώ δεν θα επικαλεστώ εγώ ούτε εθνική ομοψυχία, την επικαλέστηκε και ο κύριος Κατρούγκαλος και ο εκπρόσωπος του Πασόκ Κινάλ προηγουμένως. Εθνική ομοψυχία απέναντι σε τι? Απέναντι στον εγκληματικό ρόλο του ΝΑΤΟ, απέναντι στην πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών, η οποία αμφισβητεί ευθέως και τα θαλάσσια σύνορά μας και τα εναέρια. Εκεί προσφέρει η κυβέρνηση για βοήθεια. Σας ευχαριστούμε. Είναι οξύμορο αυτό το πράγμα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Γεια σας.